μπορείς να το βγάλεις μόνο. Κοίταξε. Για να το βγάλεις εσύ εννοώ. Ποιο? Μπορώ, αλλά... Όχι, δεν βγάζω εσένα, ναι, βγάζω κάτι άλλο. Αδερφούλη, 19-20. Για πες, κάνε τις δηλώσεις για σήμερα, Χριστό. βίντεο. Λοιπόν, την έχω στείλει. Όχι, δηλώσεις για σήμερα. Περάσαν πάρα πολύ ωραία, αλλά μου χρωστάς κάτι. Μάλλον σου χρωστάω κάτι που έχεις κάνει. Να σου εξηγήσω. Τι, για πες. Πώς θα την κάνουμε τη δουλειά. Θέλουμε και ένα σκυλί όμως. Σκυλί που είχαμε, σκυλί. Λοιπόν, ένα σφινάκι, μόλις είμαστε κομπλέ, Πολύ οπότε μετά τη σηκούτα. Εντάξει. Λοιπόν, κάτι έχεις να προσθέσεις τίποτα? Τα ίδια και τα ίδια και μεταξύ μας τώρα κάλυψε πλήρως Ο Χρήστος. ο συνάδελφος του νομίζουμε. Αλλά οι κοπέλες είναι, ξέρεις, για το ξέρεις. Και χρησιμοποίηση. Είναι θάλασσα μέσα. Είναι για μαρίνα μέσα. Μεταξύ μας τώρα. Βαθιά. Μου είναι, πώς θα την κάνουμε. Λοιπόν, να πω Λοιπόν, αλέ Πετρόπολη. Αλέ και τις αλέ. Λοιπόν, εντάξει, αλέ. Γύρω,